σας. Σήμερα θα ξεκινήσουμε να πάμε στη Σημαία πάνω από τον Κοκκινόβραχο. Θα κάνω μια διαδρομή λίγο πριν από τη μύτη του Λεωνιδίου, λίγο πριν από το σπίτι μου δηλαδή. Θα περάσουμε κάποιους sectors για να δείτε τι γίνεται με τους αναρριχητές που σας έχω πει ότι είναι παντού κρεμασμένοι στα βράχια. Και θα δείτε και τη θέα από τη Σημαία του Λεωνιδίου. Λοιπόν, ξεκινάμε και σε κάνα δεκάλεπτο θα είμαστε εκεί που θα αφήσουμε το αυτοκίνητο για να περπατήσουμε λίγο να πάμε στη Σημαία. Θα σας δείξω όμως και από κάτω πώς φαίνεται η Σημαία. Λοιπόν, τα λέμε σε λίγο. Λίγο πριν από τη μύτη και περίπου 4 χιλιόμετρα από το ξενοδοχείο μας συναντάμε τα πρώτα αναρριχητικά πεδία. Αυτό είναι το σημείο μύτη. Τα περισσότερα αυτοκίνητα που βλέπουμε παρκαρισμένα είναι των αναρριχητών. Cave of Παναγία, Μάντου όλοι είναι αναρριχητικά πεδία που είναι ακριβώς πάνω από το σπίτι μου. Και από εδώ ξεκινάνε αυτά τα αναρριχητικά πεδία που σας είπα πριν. Αυτή είναι η 3 μίλη. Και συνεχίζουμε μέσα από το Λεωνίδιο. Εδώ είναι το Δημοτικό Σχολείο Λεωνιδίου. Και προχωράμε στον παραποτάμιο, δίπλα από το ποτάμι του Λεωνιδίου, το Δαφνώνα. Και μια μικρή στάση. Αυτό το κίτρινο κτίριο στα δεξιά στεγάζει δημόσιες υπηρεσίες. Στα αριστερά είναι η Φάμπρικα Πολιτισμού. Το κίτρινο αριστερά που πίσω είναι με το καφέ το κεραμιδί είναι τα γραφεία του Δήμου. Αμφιθέατρο υπάρχει μέσα και εδώ είναι το κεντρικό ρολόι. Όλα αυτά τα κτίρια είναι αναπαλαιωμένα. Το Λεωνίδιο αναπτύχθηκε μετά το 1826, είναι παραδοσιακός οικισμός και οι δρόμοι μέσα είναι πάρα πολύ στενοί, γι' αυτό το λόγο κατασκευάστηκε τα τελευταία χρόνια αυτός ο παραποτάμιος δρόμος για τη διευκόλυνση περισσότερο των μεγάλων οχημάτων και τα τελευταία χρόνια εξυπηρετεί πάρα πολύ και τους αναρριχητές με τα τροχόσπιτα και τα πιο μεγάλα αυτοκίνητα γενικά. Εδώ βλέπουμε τη σημαία που θα πάμε σε λίγο και το κεντρικό αναρριχητικό πεδίο του Λεωνιδίου, τον Κοκκινόβραχο. Εμείς τώρα θα ακολουθήσουμε τη διαδρομή αριστερά, εδώ υπάρχει ένας δρόμος και θα πάμε από την πίσω πλευρά της χαράδρας αυτής. Θα ακολουθήσουμε δηλαδή το δρόμο που είχαμε πάει την άλλη φορά για να πάμε στο λόφο του Οριόντα, για να βγούμε στη Σημαία. Τα αναρριχητικά πεδία του Λεωνιδίου είναι γύρω στα 100-150 με κοντά 2.000 αναρριχητικές διαδρομές, με προοπτική να φτάσουν και τις 3.000. Υπάρχουν εκτός από εδώ αναρριχητικές διαδρομές οι οποίες πάνε προς την Έλλωνα, εδώ στη Χαράδρα μέσα που θα δούμε τώρα. Είναι πάρα πολλές οι αναρριχητικές διαδρομές σε αυτά τα σημεία όσο φαίνεται το μάτι, και άλλες που είδαμε πριν ξεκινώντας από το σπίτι μου. Λοιπόν, συνεχίζουμε, ακολουθούμε τον παραποτάμιο. Δεν πάμε αριστερά προς το μοναστήρι της Έλλωνας, αλλά στρίβουμε δεξιά και προχωράμε προς Βασκίνα. Την έχουμε ξανακάνει αυτή τη διαδρομή πηγαίνοντας προς Οριόντα. Θα κάνουμε μόνο μια μικρή παράκαμψη και θα στρίψουμε λίγο δεξιά προς τη Δεξαμενή για να δούμε πού σταματάνε οι αναρριχητές για να ανέβουν στον Κοκκινόβραχο. Αφήνουν τα αυτοκίνητά τους εδώ. Να και μια οικογένεια με ένα παιδάκι, γιατί έχει και πολλές αναρριχητικές διαδρομές που είναι για μικρά παιδιά. Και για αρχάριους βέβαια, αλλά και για μικρά παιδιά. Εδώ είναι το υδραγωγείο του Λεωνιδίου, στο οποίο δούλευε ο πατέρας μου όταν ήταν υπάλληλος του Δήμου.
Με είχε φέρει πολλές φορές μαζί του, έχω δει πως είναι μέσα. Έχω πολλές αναμνήσεις από το σημείο αυτό. Έχω ανέβει στο υδραγωγείο, ακούτε το νερό που πέφτει μέσα. Εδώ δεν ξέρω αν μπορείτε να τους ξεχωρίσετε εσείς, αλλά είναι αρκετοί οι αναρριχητές που έχουν ανέβει στο βράχο. Να και η οικογένεια, το παιδάκι που είδαμε πριν, που ανεβαίνει για να αναρριχηθεί κι αυτή. Στην πορεία μας συναντάμε κι άλλα παιδεία, πολλά αυτοκίνητα, πολλές διαδρομές. Σήμερα είναι μια ηλιόλουστη μέρα και παρόλο ότι είναι καλό αυτό, δεν βοηθάει και τόσο στη λήψη για να δείτε κάποια σημεία που θα ήθελα να δείτε, ίσως κάποια άλλη φορά. Στο βάθος δεξιά βλέπουμε την κοιμωμένη από το βουνό, γιατί μοιάζει με μια γυναίκα που κοιμάται. Συνεχίζουμε την πορεία μας, συναντάμε και πεζούς. Hello. Εκεί βλέπω αρκετούς αναρριχητές, βέβαια ο ήλιος, όπως είπα, δεν βοηθάει για να τους δείτε καθαρά κι εσείς. Crash of the Titans, όπως λέει και το όνομά τους, θεωρείται από τα πιο δύσκολα πεδία. Εδώ κάπου φαίνονται αμυδρά κάποιοι που έχουν φτάσει από τον Κοκκινόβραχο στην κορυφή και μαζεύουν τα σκοινιά τους. Αφήνουμε το αυτοκίνητο και πάμε με τα πόδια. Άνθησαν και οι ανεμόνες. Μετά από 10 λεπτά περίπου περπάτημα, σχεδόν φτάσαμε και βλέπουμε τη σημαία. Αυτό είναι θυμάρι.
ακριβώς από κάτω είναι ο Κοκκινόβραχος που είχαμε δει από το Λεωνίδιο. Και αυτό είναι το Λεωνίδιο από ψηλά. Εδώ φαίνεται στο βάθος οι Σπέτσες, πίσω τα Μέθανα, πιο πίσω βέβαια δεν φαίνεται τώρα. Κάποιες μέρες που έχει πιο καθαρή ατμόσφαιρα φαίνεται και η Αίγινα. Φυσικά αυτό το σημείο δεν συνιστάται για αυτούς που έχουν υψοφοβία. Εδώ είναι το σήμα κατά τεθέν του Λεωνιδίου μαζί βέβαια με τον πύργο του Τσικαλιώτη, οι 3 μίλοι. Από την πάνω πλευρά έχει και εκεί αναρχητικές διαδρομές. Εδώ είναι κοιμωμένη από μία άλλη οπτική. Αυτός ο δρόμος εδώ πέρα που βλέπετε πάει για τα Τσιτάλια. Εδώ κάπου αφήνουμε το αυτοκίνητο, μπαίνουμε στη Χαράδρα μέσα. Ακολουθούμε το μονοπάτι που είναι κάπου εδώ. Και κάπου εκεί είναι ο Άγιος Θανάσης. Αυτός είναι ο Δαφνώνας, το ποτάμι του Λεωνιδίου που συνήθως δεν έχει νερό. Φέρνει όμως νερό κατά τους σημερινούς μήνες όταν έχει πολλές βροχές και όταν λιώνουν τα χιόνια στα χωριά του Πάρνονα. Εκεί η γέφυρα του Λεωνιδίου, δίπλα είναι το Δημοτικό Σχολείο. Ο δρόμος αυτός οδηγεί στην αγορά, στον κεντρικό δρόμο που λέμε εμείς στην αγορά, τα μαγαζιά. Ο δρόμος ο παραποτάμιος προβλέπεται να συνεχιστεί για να διευκολύνει τα αυτοκίνητα και πέρα εδώ. Εδώ βλέπουμε τον κάμπο του Λεωνιδίου με πολλά ελαιόδεντρα και σπεριδοειδή. Ο κάμπος αυτός παράγει σχεδόν τα πάντα από όπορο και πευτικά, κυρίως όμως τη γνωστή σε όλους τσακώνη και μελιτζάνα με τη γλυκιά γεύση και ονομασία προέλευσης. Με αφορμή την μελιτζάνα γίνονται στο Λεωνίδιο 2 εκδηλώσεις το καλοκαίρι. Μία αρχές Ιουλίου που κρατάει περίπου 5 μέρες και είναι η Μελιτζάζ και άλλη μία η γιορτή Μελιτζάνας που γίνεται τέλος Αυγούστου. Αυτός ο δρόμος εδώ πέρα, αυτό το ρέμα έχει δίπλα δρόμο που οδηγεί στο νεκροταφείο στο 1 από τα 2 και συνεχίζει και από την πίσω πλευρά είναι ο Sector Mars. Αυτή την διαδρομή την προτιμούν πολλοί ξένοι την Άνοιξη και το φθινόπωρο γιατί έχει ίσκιο, δεν την βλέπετε από εδώ βέβαια, είναι πίσω από το Κοκκινόβραχο. Έχει ίσκιο και μπορούν να κάνουν όταν έχει ζέστη. Το Λεωνίδιο χωρίζεται σε 3 συνοικίες. Την Σίο και είναι αυτή που βλέπετε εδώ, περίπου μέχρι αυτό το σημείο πηγαίνει. Μετά είναι η Στάη, αυτό το κομμάτι που πάει προς την έξοδο για Έλωνα, που είναι αυτός ο δρόμος εδώ. Και απέναντι, όλα τα σπίτια που είναι απέναντι από το ποτάμι, είναι το Κύλασο. Εδώ φαίνεται το μεγάλο και το μικρό γήπεδο ποδοσφαίρου και το κλειστό γήπεδο του μπάσκετ. Πίνιο του Λεωνιδίου η πλάκα. Το λιμάνι δεν φαίνεται, είναι πίσω από την κοιμωμένη. Και στο βάθος εδώ, δεξιά από την πίσω πλευρά μέσα στον κόλπο, είναι ο οικισμός Πούληθρα. Από εδώ, όταν συνεχίσεις προς Αθήνα που είναι ο δρόμος, πίσω από το βουνό αυτό που φαίνεται, είναι ο οικισμός Σαμπατική με το λιμάνι, το ομώνυμο λιμάνι και το ξενοδοχείο μας το Πόρτο Σαμπατική. Αυτό είναι το Λεωνίδιο από ψηλά από τη σημαία.
Σε επόμενα βίντεο θα σας δείξω από κοντά το Λεωνίδιο και θα σας πω και την ιστορία του. Ευχαριστώ πάρα πολύ που μείνατε μέχρι το τέλος. Επόμενο βίντεο θα είναι στον Άγιο Αθανάσιο, το μονοπάτι. Γεια σας!